Καλησπέρα σε όλους. Παραλάβαμε ένα Nissan του 2014 μοντέλο K13 που πρέπει να επαναφέρουμε το χρώμα του, φανάρια, μικροβαψίματα, προφυλακτήρες και πίσω ένα χτύπημα στο πορτμπαγάζ, το οποίο ο πελάτης θέλει να το παραλάβει όπως το αγόρασε από την αντιπροσωπεία και ήρθε σε εμάς για να το φτιάξουμε. Βλέπουμε εδώ το χτύπημα και τα υπόλοιπα που θα συνεχίσουμε. Έτοιμο και το Nissan του 2014 μοντέλο K13. Επιμεληθήκαμε να φτιάξουμε κάποιες φανοποιίες όπως σας είχα δείξει και στο προηγούμενο βίντεο και του κάναμε και ένα πρώτο στάδιο γυάλισμα και το φέραμε σε αυτή την κατάσταση. Έχουν βαφτεί προφυλακτήρες πορτμπαγάζ και πόρτα πίσω οδηγού.